Ξεκινήσουμε, αν θέλουν οι επισκέπτες που είναι στο πάνελ να ανέβουν, να αρχίσουμε σιγά σιγά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Νίκος Χόρβερς και βρίσκομαι εδώ εκπροσωπώντας τις εκδόσεις myedition.gr. Μαζί και με τη συμμετοχή κατεξιωμένων ομιλητών από τους χώρους της εκπαίδευσης, της ποίησης και της τέχνης. Θα ακολουθήσουμε το δρόμο που χάραξε ο Αλέξανδρος Δαμουλιάνος με τα ποίηματά του, που περιλαμβάνονται στις συλλογές 62 χαϊκού για τον κανένα και για τα μάτια του ωραίου αδοκίμαστου. Προτού αφαιθούμε στο ταξίδι των λέξεων και των μηνυμάτων του, θέλω να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω όλους για την παρουσία σας. Εκ μέρους όλων των συντελεστών της σημερινής εκδήλωσης, του Προέδρου του Ευγενιδίου Ιδρύματος κ. Δημητριάδη Ευγενίδη και του ιδίου Αλέξανδρου Δαμουλιάνου. Επιτρέψτε μου τώρα να σας παρουσιάσω τους συνομιλητές μου, ξεκινώντας από αριστερά προς τα δεξιά. Ο πρώτος εξ αριστερών, ο κύριος Ευρυπίδης Γαραντούδης, αναπληρωτής καθηγητής νεοελληνικής φιλολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής Αθηνών. Δίπλα του, ο κύριος Θανάσης Νιάρχος, ποιητής, αρθογράφος, συγγραφέας. Η κυρία Έλενα Τσαγκαράκη, φιλόλογος και συγγραφέας. Και τελευταίος αριστερά, ο κύριος Γιάννης Ζωγανέλης, μουσικός και ηθοποιός, ο οποίος έχει μελοποιήσει και ένα από τα ποίηματα του Αλέξανδρου. Δεξιά μου τώρα, ο κύριος Ευάγγελος Χρόνης, βραβευμένος για το ποιητικό του έργο από την Ακαδημία Αθηνών, η φοιτήτρια φιλολογίας Μάρα Ψάλτη και η κυρία Δανάη Παπουτσή, ηθοποιός. Οι συλλογές που θα παρουσιάσουμε σήμερα αποτελούν και οι δύο χρυσές πένες των ποιητικών συλλογών των εκδόσεων My Edition, μέσα από την διαδικασία αξιολόγησης όλων των εισερχόμενων έργων. Κάθε νέος δημιουργός μπορεί να εκδώσει και να κυκλοφορήσει το έργο του σε έντυπη ή ηλεκτρονική μορφή. Τα έργα του Αλέξανδρου ξεχωρίσαν ομόφωνα και εκδόθηκαν άμεσα. Έντονα ήταν τα συναισθήματα που προκάλεσε ο Αλέξανδρος με τα ποίηματά του σε όσους συμμετείχαν στην αξιολόγησή τους, όπως έντονη είναι και η προσωπικότητά του. Δυναμικός και ανατρεπτικός, καταφέρνει να πραγματώνει κάθε όνειρο δικό του και δικό μας μέσα από την ποίησή του. Παρά τα κινητικά προβλήματα που αντιμετωπίζει, ζει αληθινά και με πάθος, δίνοντας θάρρος και δύναμη σε όλους μας. Μπράβο, Αλέξανδρε. Μας διδάσκει τι θα πει η επιθυμία να ζεις. Έχοντας διαβάσει όχι μόνο τις δουλειές του που παρουσιάζονται σήμερα, αλλά και τις προγενέστερες,
και έχοντας παρακολουθήσει τη έως τώρα πορεία του, θα πω πως αυτό που με εντυπωσίασε από την αρχή ήταν η ωριμότητα των στίχων του, το ελεύθερο πνεύμα του και η δυναμική του δράση. Ο Αλέξανδρος γράφει για τα όνειρα, τον έρωτα και τη ζωή. Όνειρο σε είπε το χτες, πεπρωμένο σε είπε το σήμερα. Κλείνοντας, πιστεύω πως αξίζει να αναφέρω μια συνομιλία μου με τον Αλέξανδρο σχετικά με τα χαϊκού και τους κανόνες γραφής τους. Όταν παρατήρησα πως δεν τηρεί τους συγκεκριμένους κανόνες, μου απάντησε, αφού με ξέρεις, είμαι επαναστάτης. Γι' αυτό τον επαναστάτη ποιητή είμαστε εδώ σήμερα και θα είμαστε δίπλα του σε κάθε το εγχείρημα. Αυτός θα ονειρεύεται και εμείς θα πραγματοποιούμε τις επιθυμίες του. Ευχαριστώ πολύ. Το λόγο θα πάρει ο κύριος Ζουγανέλης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θεωρώ ξεχωριστή και τιμητική την πρόσκληση από τον Αλέξανδρο σε μένα, γιατί όταν σε καλεί ένας ποιητής, σημαίνει ότι μπορεί και εσύ να ισορροπείς στη ζωή ποιώντας, δημιουργώντας. Θα μπορούσα να μιλάω ώρες για τον Αλέξανδρο, αγαπώ πάρα πολύ την ποίηση και τους ανθρώπους που δημιουργούν. Επέλεξα ανταυτού να σας διαβάσω μερικά από τα ποίηματά του και να σας τραγουδήσω ένα που μελοποίησα, το οποίο και αγάπησα πάρα πολύ. Να σας πω, το πιο επίκαιρο νομίζω από όλα αυτά που έχει γράψει είναι «Το ηφαίστειο που λέγεται λαός μια σπίθα θέλει για να ανάψει και για να σβήσει. Δεν φτάνουν μήτε 100 κατακλυσμοί. Το σώμα είναι νταβατζής και η ψυχή πόρνη. Το ψέμα είναι μια αλήθεια που παθαίνει αμνησία. Τον καθένα θα τον γκρεμάσουν τα λόγια του. Του λαού το κεφάλι και για στεφάνια και για καρπαζιές». Είναι εξαιρετικός. Εγώ επέλεξα στην τύχη προς το τέλος. Τα άλλα είναι ακόμα καλύτερα. Διαβάζεις κάτι και πρέπει να σκέφτεσαι μια μέρα για να ανθίσει μέσα σου αυτό. Λοιπόν, και έχω μελοποιήσει. Δεν νομίζω να φτάσα το επίπεδο της γραφής του. Άλλωστε, η μελοποιημένη ποίηση δεν κλέβει. Δεν πρέπει να κλέψει η μελωδία από την πίεση αυτή καθ' αυτή. Εδώ δεν βολεύει το Ευγενίου Ίδρυμα. Θα το κάνω. Έτσι έμαθα να σου μιλώ, όπως ξέχασε να μιλά ο κόσμος στα παιδιά του. Έτσι έμαθα να σε φιλώ, όπως ξέχασαν να φιλούν οι άγγελοι τις θρηνητές τους αμαρτίες. Και τώρα έτσι μαθαίνω να σ' αποχωρίζομαι, όπως ξέχασε να αποχωρίζεται ο διάολος τον παράδεισο. Δεν πρόφτασαν τα χέρια μας να κοιμηθούν αγκαλιασμένα. Μες στην κούνια του διαστήματος δεν έμειναν κρεβάτια να ξαπλώσει το αδοκίμαστο. Δεν έμειναν κρεβάτια να ξαπλώσουν οι ασυγχώρητες ψυχές. Δεν πρόφτασαν τα χέρια μας μαζί να πεθάνουν για τελευταία φορά. Νωρίς πέθανε το Άγιο Άστρο που έπλασε τις σιωπές μας. Και ποιος τώρα επουράνιος καημός θα θυλάσει τα ορφανά των δακρύων μωρά. Έγινα κι εγώ μια κοινή δύση για να με κοιτάζεις. Έγινα κι εγώ ένα πρόσωπο που ζει μονάχα για να δει, για να με κοιτάζεις. Κοιτάζεις εμένα με το βλέμμα, κοιτάζεις εμένα μα το βλέμμα σου εννοεί Ανατολή. Με το μητερό μαχαίρι της ανάσας σου χάραξες πάνω στην εσταυρωμένη σάρκα του φίλου το καιόμενο πρόσωπο του ονείρου. Μ'
Μα ξέχασε κι ο χρόνος να διαβάζει την αρχαία γραφή των διών των προσώπων. Σ' αγαπώ και φεύγω για να φυτρώσει το σώμα σου σ' άλλους μαύρους κάμπους ματιών. Σ' αγαπώ και φεύγω για να γεράσουν οι θάλασσες που ποτέ σου δεν χάιδευσες. Σ' αγαπώ και φεύγω για να σ' αφήσω επιτέλους, για να αφήσω επιτέλους τα ποίηματά μου να κοιμηθούν, δίχως να ξαγρυπνούν κοιτάζοντας την πόρνη σκιά σου ξαπλωμένη μέσα σε μουσκεμένα τσιγαρόχαρτα. Σ' αγαπώ και φεύγω για να μη σ' αγαπήσει καμία άλλη εκτός από μένα, για να μη σ' αγαπήσει καμιά άλλη κόλαση εκτός από μένα. Σ' αγαπώ και φεύγω, σ' αγαπώ, φεύγω, σ' αγαπώ. Μέριασε καρδιά, μέριασε καρδιά να ξεχάσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Αλέξανδρε. Καλή συνέχεια. Εγώ μέχρι εδώ πληρώθηκα. Προσπαθώ. Δυστυχώς έχω ανελημμένη υποχρέωση. Δεν μπορώ να παραμείνω. Αλλά παραμένω μέσα στη σκέψη αυτού του παιδιού και ελπίζω να μου δώσει τη δυνατότητα να συνεργαστούμε πιο επίσημα και γιατί όχι να μην τα εκδώσουμε και σε ένα CD με τη βοήθεια του Θανάση Νιάρχου που έχει λεφτά. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλέξανδρε, καλή συνέχεια. Κυρία Παπουτσί, θα θέλατε να μας προαναγγείλετε μερικά? Τώρα ακούγομαι. Καλησπέρα. Αλέξανδρε, σε ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνεις να είμαι εδώ απόψε. Καράβι που δεν θαλασσοδάρθηκε, ποτέ του δεν ταξίδεψε. Με ψαλίδι κόβονται τα όρια και με υπομονή τα σίδερα. Δικό σου δάκρυ είμαι, κι ας με λένε τα σκοτάδια παιδί τους. Ένα ποίημα που το έχει αφιερώσει στη μητέρα του. Και δεν ξέρω αν πρέπει να συνεχίσω αργότερα. Το λόγο θα τον πάρει και ο Γαραντούδης. Λόγος ειδικός του κύριου Γαραντούδη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Γνωρίζω τον Αλέξανδρο Δαμουλιάνο από το πρώτο έτος των σπουδών του, στο τμήμα Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, όταν παρακολουθούσε σταθερά τα μαθήματά μου εισαγωγή στην επιστήμη της νεοελληνικής φιλολογίας. Μέσα στο κατάμεστο αμφιθέατρο, ο Αλέξανδρος ήταν, αυτονόητα, αναγνωρίσιμος στον απειρικό του αμαξίδιο και διατήρησα στη συνέχεια επαφή μαζί του μέχρι σήμερα, κυρίως με αφορμή τις σπουδαστικές υποχρεώσεις του. Ως φοιτητής που εξειδικεύεται στη μεσαιωνική και τη νέα ελληνική φιλολογία, ο Δαμουλιάνος έχει τη σοβαρή και ενδεδειγμένη στάση εκείνου του νέου ανθρώπου, που ήδη γνωρίζει καλά τη λογοτεχνία χάρη στις υποκειμενικές αναγνώσεις του και, συνάμα, επιθυμεί να τη μάθει συστηματικότερα και βαθύτερα και μέσω των διαμεσολαβήσεων της φιλολογίας ως επιστήμης. Έκανα αυτή την εισαγωγική αναδρομή στην γνωριμία μου με τον άνθρωπο Δαμουλιάνο. Στη συνέχεια θα μιλήσω βέβαια αποκλειστικά για τον ποιητή και τα ποίηματά του, επειδή θεώρησα σκόπιμο ή και απαραίτητο να επισημάνω ότι η χειρότερη και κυρίως η πλέον άδικη αντιμετώπιση που μπορεί να επιφυλάξει κανείς σε έναν ποιητή που είναι άτομο με ειδικές ανάγκες, έτσι αυτό προσδιορίζεται ο Δαμουλιάνος στα βιογραφικά σημειώματα των ποιητικών βιβλίων του, είναι η αντιμετώπιση της συγκαταβατικής αποδοχής. Ακριβέστερα, η απονομή ενός κατά κάποιο τρόπο οφειλόμενου επένου σε κάποιον για τον οποίον κατά βάθος πιστεύουμε, δίχως υποκριτικά να το ομολογούμε, ότι δεν είναι σε θέση να γράψει ποίηση εξίσου καλά με τους υπόλοιπους ανθρώπους, όσους δεν είναι άτομα με ειδικές ανάγκες. Η ποίηση πηγάζει από το ανθρώπινο μυαλό και την ανθρώπινη ψυχή, αξεδιάλυτα δεμένων σε αυτό που ονομάζουμε ευαισθησία.
Θεωρημένη από αυτή τη γενική άποψη, η ποίηση του Δαμουλιάνου είναι η εκδήλωση της ειδικής ευαισθησίας του, η οποία πιστεύω ότι στην υφή της δεν διαφέρει από εκείνη οποιοδήποτε άλλου ποιητή ή ποιήτριας. Με τα 4 βιβλία που έχει εκδώσει μέχρι σήμερα ο Δαμουλιάνος, τα 2 παλαιότερα, «Θεός στον ορίζοντα» 2007 και «Μεταξύ δεύτερης και τρίτης Σταύρωσης» 2009, και τα 2 πιο πρόσφατα που παρουσιάζονται σήμερα, 62 χάικου για τον κανένα 2011 και «Για τα μάτια του ωραίου αδοκίμαστου» 2012, με πείθει ότι έχει υπερβεί το πρώτο σκαλί στην υψηλή σκάλα της ποίησης και ότι η επιθυμία του να συνεχίσει την πορεία του προς τα επάνω είναι σταθερή, όπως είναι ακατάβλητος απέναντι στους σκόπους που καταβάλει ως τίμημα. Αν έπρεπε να προσδιορίσω το βασικό θέμα της ποίησής του, θα έλεγα, ανακαλώντας τη γνωστή φράση του Σεφέρη ότι κατά βάθος η ποίηση έχει ένα θέμα, το ζωντανό σώμα, ότι το βασικό θέμα της ποίησης του Δαμουλιάνου ή, υπομένω διαφορετικά, η κύρια πηγή από την οποία ο ποιητικός λόγος του αρδεύεται και εκεί όπου καταβυθίζεται είναι ο πόνος, σωματικός και ψυχικός. Με σημείο λοιπόν βαθύτερης αφόρμησης ή και θεμελίωσης τον πόνο, η ποίηση του Δαμουλιάνου εξακτηνώνεται προς τις διάφορες θεματικές της περιοχές που σε αρκετά ποίηματά του επικαλύπτονται. Η ερωτική επιθυμία, η κατάκτηση και η απώλειά της, ο εσωτερικός κόσμος του υποκειμένου και η σχέση του με τον κόσμο των άλλων, συχνά τον δημόσιο χώρο της πολιτικής, της δημοσιογραφίας, των θεσμών, ως πεδίου εκδήλωσης της κοινωνικής μας σύψης. Η έκπτωση των δυνάμεων μέχρι την παραδοχή του θανάτου και η ύψωση της υπερηφάνειας και της αξιοπρέπειας ως στάσεις ανατροφοδότησης της επιθυμίας για ζωή. Η ανατένιση ενός μεταφυσικού σημείου στήριξης και λύτρωσης και η αιρετική άρνησή του αυτού του σημείου. Η ζωή βιωμένη μέσα από το δικαίωμα άσκησης της φαντασίας και η ζωή καθυλωμένη στην πραγματικότητά της. Προτίμησα να προσδιορίσω ορισμένες από τις θεματικές περιοχές της ποίησης του Δαμουλιάνου μέσα από ζεύγια αντιθέσεων που εξισορροπούν, επειδή η ταλάντωση, η αμφιθυμία, οι αντίρροπες συναισθηματικές και ψυχικές τάσεις είναι, κατά τη γνώμη μου, το βασικό ιδιοσυστασιακό γνώρισμα του ποιητικού υποκειμένου στα ποίηματά του, εκείνο το γνώρισμα που προσδιορίζει και τη βαθύτερη φύση του Δαμουλιάνου ως ρομαντικού στον εσωτερό πυρήνα του ποιητή. Από τη ρομαντική ποιητική φύση του Δαμουλιάνου φαίνεται να πηγάζει και η σταθερή σχεδόν προσήλωσή του στην κατά κανόνα υψηλού τόνου και ενίοτε εφορική και αχαλήνωτη εκφραστικότητα του λυρισμού. Αυτού που εκδηλώνεται ιδίως στα μεγάλα, ως επιτοπλίστων, στην έκτασή τους ποίηματα του βιβλίου «Για τα μάτια του ωραίου αδοκίμαστου». Αντιθέτως, το βιβλίο 62 χάικου για τον κανένα, η φόρμα του μόλις τρίστιχου ποίηματος, που ονομάζεται χάικου προσχηματικά ή καταχρηστικά, καθώς δεν τηρείται ο κανόνας του αριθμού των 5 συν 7 συν 5 συλλαβών, επιφέρει, θα έλεγα, μια εκφραστική αυτοσυγκράτηση και συνεπώς τη μεγαλύτερη πύκνωση του νοήματος. Στα ποίηματα του βιβλίου «Για τα μάτια του ωραίου αδοκίμαστου», η άφεση του Δαμουλιάνου στον υψηλότονο λυρισμό έχει ως συνέπεια την εκφραστική αστάθεια, καθώς γρήγορα, κατά την πορεία ανάγνωσης του βιβλίου, γίνονται προφανείς στον αναγνώστη των ποιημάτων, αφενός η έλλειψη ενός συνθετικού σχεδίου και αφετέρου ότι το επίκεντρο της έκφρασης μετατίθεται σε διαφορετικές περιοχές, αναλόγως της εκλεκτικής συγγένειας που κάθε φορά εκδηλώνεται με διαφορετικούς ποιητικούς προγόνους, ενίοτε όχι και τόσο συμβατούς μεταξύ τους, άλλοτε παραδείγματος χάριν η δραματική και η ειρωνική στη βαθύτερη σύσταση του ποιητικού λόγου της Κική Δημουλά και άλλοτε ο λυρικά εφορικός και οραματικός Οδυσσέας Ελίτης. Επίσης, η χρήση του ελεύθερου στίχου σε όλα τα ποίηματα του Δαμουλιάνου χαρακτηρίζεται από την έλλειψη μορφολογικής οργάνωσης, σε τέτοιο βαθμό ώστε να δημιουργείται στον αναγνώστη η αίσθηση ότι ενίοτε η ανάγκη για την ψυχοσυναισθηματική εκτόνωση υποβιβάζει τη μέριμνα για τον έλεγχο των τεχνικών μέσων, τη χαλιναγώγηση της μορφής, την περιχαράκωσή της σε στερεότερα σχήματα. Αλλά σε όσα μόλις επεσήμανα και μπορούν να καταλογιστούν στο Δαμουλιάνο ως αδυναμίες της ποίησής του, την εκφραστική αστάθεια και τη μορφολογική χαλαρότητα, ενέχεται συνάμα η πηγή της αισθητικής απόλαυσης και της συγκίνησης που τα ποίηματά του γεννούν. Γιατί κάθε τόσο μας επιφυλάσσουν εκφραστικούς και θεματικούς πυρήνες μιας οξύτατης, δραστικής ποιητικής αίσθησης που στοχεύει ευθύβολα και βρίσκει σωστά το ποιητικό ρήμα της.
Μέσα από τα ποίηματά του, Δαμουλιάνος μας συστήνει το ποιητικό υποκείμενο των ποιημάτων του ως έναν νέο άνθρωπο που βαδίζει ανάμεσά μας. Μας στείνει το χέρι του στην πιο θερμή χειραψία. Ερωτεύεται νέες γυναίκες και μετά τις χάνει στη λησμονιά. Φοβάται το θάνατο και λατρεύει τη ζωή. Νιώθει άλλοτε ευτυχισμένος και άλλοτε δυστυχισμένος. Άλλοτε πιασμένος στο δίχτυ του Θεού και άλλοτε αφημένος στον κρεμό του τίποτα. Συνολικά μας προτείνει την ποιητική θέαση ενός ολοζώντανου νέου ανθρώπου που μας εκμυστηρεύεται τα πάντα, δεν μας κρύβει κανένα από τα συναισθήματα και καμιά από τις σκέψεις του, επειδή εμπιστεύεται το σώμα του ποιητικού λόγου του ως το όχημα της πονεμένης ψυχής του. Ο στόχος της ποίησης και της ποίησης του Δαμουλιάνου είναι η συνειδητά ψευδαισθησιακή, αλλά θυμικά πανίσχυρη υπέρβαση της θνητότητάς μας. Η έξοδος από τα δεσμά του σώματος, τα όρια του εαυτού μας ως θνησιγενούς όντως παγιδευμένου σε ένα χαμένο στοίχημα με τον υπολοιπόμενο και διαρκώς αφαιρούμενο χρόνο. Με τα δικά του λόγια, από τα 62 χάικου για τον κανένα, οι ποιητές είναι οι τελευταίοι εραστές της αιωνιότητας. Του εύχομαι ολόψυχα να παραμείνει αφοσιωμένος εραστής σε αυτόν τον έρωτα της αιωνιότητας μέχρι το τέλος. Αυτή είναι η διάρκειά μας, για να θυμηθώ τη φοινικιά του Παλαμά. Και θα περάσουμε και θα πεθάνουμε, αλλά το μεγάλο δέντρο της ποίησης θα εξακολουθήσει να λάμπει ολοφώτινο. Σας ευχαριστώ. Κυρία Παπουτσή, το μικρόφωνο σε εσάς. Για τα μάτια του ωραίου αδοκίμαστου. Κρυώνω. Όχι, μην κοιτάς την δύση. Μην κρυώσει κι άλλο το σκοτάδι μέσα μας και εκδίσουν τα άστρα την ελπίδα για να ζεσταθούν. Όχι, μην κοιτάς τη δύση. Κοίταζε εμένα. Κοίτα με να μαδάω τα νηξιάτικα δάκρυα των δέντρων. Να βλέπω δέντρα και το βλέμμα μου να εννοεί θάλασσα. Όχι, μην κοιτάς τη δύση. Πες μια επιπολαιότητα των φιλιών. Πες ένστικτο, τώρα που χάλασε η πηξίδα των ματιών. Πες χέρι που επιπλέει ακόμα επάνω στα μαλλιά μου. Πες νύχτα που διαβάζει ακόμα άυπνη χέρια ελάχιστα. Πες ό,τι θέλει η άρνησή σου να πει και δεν βρίσκει λόγια. Μόνο πες. Μην κοιτάς πόσο φεύγω. Και φεύγω γιατί σ' αγαπώ. Και σ' αγαπώ γιατί είσαι η ζωή που ποτέ δεν θα ζήσω. Κάθε μέρα η σκέψη μου περνάει από τα χείλη σου. Ύστερα ξεκουμπώνει το σώμα σου και αφήνει ένα άωρο ξημέρωμα στην πόρτα σου. Όχι. Μην κοιτάς τη δύση. Όλα όσο έχω διαλέξει ως εδώ που είμαι, κρυώνουν όταν εσύ διαλέγεις να κοιτάς μια κοινή δύση. Όχι. Μην κοιτάς πρόσωπα που ζουν μονάχα για να δίουν. Μην τα κοιτάς. Στρέψε το σώμα σου στα βόρεια της θέλησής σου. Ρίξε άγκυρες τις φλέβες σου στα χλωμά κοράλια των κυτάρων μου. Στίχοι απόκληροι που χρόνια χαράζω, με τα χείλη μου στην πλάτη σου, σε τραβάνε μέσα μου. Και η ώρα, μια τεχνητή φλέβα του χεριού σου, που μετρά τα χιλιόμετρα που κάνει ο υδρότας σου στο στήθος μου, που μετρά πόσο λίγο περπατάς πάνω στο αίμα μου, που μετρά πόσο αργά φεύγω, και φεύγω γιατί σ' αγαπώ, και σ' αγαπώ γιατί είσαι η ζωή που ποτέ δεν θα ζήσω. Και όσο λέω πως φεύγω, τόσο μένω. Και όσο μένω, τόσο φεύγεις εσύ. Τόσο αφήνω να με καπνίζει ένα τελευταίο σου τσιγάρο. Τόσο αφήνω να σε φυγαδεύει η σιωπή κρυφά από τα όνειρα. Γιατί ούτε και τα όνειρα δεν μας θέλουν μαζί. Όχι, μην κοιτάς τη δύση. Είναι ακόμα νωρίς να μ' αγαπάς. Μη μ' αγαπάς. Δεν έχει για σένα η κόλαση κρεβάτι. Μη μ' αγαπάς. Δεν είναι έτοιμος ο κόσμος να μ' αγαπάς. Μη μ' αγαπάς. Δεν είναι έτοιμος ο καιρός να μ' αγαπάς. Μη μ' αγαπάς. Δεν είναι έτοιμος παράδεισος να μ' αγαπάς. Μη μ' αγαπάς. Είναι νωρίς και αργά να μ' αγαπάς. Μα ποιος αποτίζει τον ουρανό σου με δάκρυα όταν θα έχω πεθάνει. Όταν θα έχει πεθάνει η αντανάκλασή μου στον καθρέφτη σου. Όταν θα είμαι μόνο μια ανάμνηση των ανέμων που φέραν τη ζωή μου στα χέρια σου. Όταν θα είμαι μια ανάμνηση της ίδιας μου της ζωής στο πάνω-πάνω ράφι της αδιάβαστης θνητότητάς μας, που δεν θα φτάνει καμία μνήμη, ούτε η δική σου, ούτε της μάνας, καθώς με γέννησε μονάχα για να φεύγω. Και φεύγω γιατί σ' αγαπώ. Και σ' αγαπώ γιατί είσαι η ζωή που ποτέ δεν θα ζήσω. Όχι.
Μην κοιτάς τη Δύση. Αντίο. Δεν θα σε ξαναδώ με την καρδιά που έχω. Δεν θα σε ξαναδώ με την καρδιά που θέλω. Αχ, αγάπη, ήρθες πάλι σε λάθος ζωή να με βρεις. Το χρυσόμαλο πάθος. Προσπάθησα να γιάσω το πάθος μου, νομίζοντας πως έτσι θα έκαμα το σκοτάδι να μετανοήσει και να ξομολογηθεί στο φως. Μα τα πάθη δεν ξέρουν την τέχνη της αγιοσύνης, δεν ξέρουν να φορούν φωτοστέφανο, δεν τους έμαθε η μάνα τους η πτώση πως τούτο το στεφάνι είναι βαρύτερο από όλους τους σταυρούς που έχουν ως τώρα σηκώσει. Προσπάθησα να σελώσω το πάθος μου, νομίζοντας πως έτσι θα περνούσα δίχως να πνιγώ τον χήμαρο της δίψας και της δημιουργίας. Μα τα πάθη δεν δέχονται χαλινάρια χωρίς πρώτα να τα εξημερώσεις. Και όποτε πήγαινα δίχως σέλα και καμτσίκι να το γητεύσω, έπεφτα και έσπαζα και από ένα άκρο της ζωής μου. Και ο φόβος μη γίνει απαθής, πάντοτε σαν πένθυμος κέρβερος που φυλάει τη μυστική πύλη των όσων δεν ζήσαμε. Σαν συμπληγάδες οι δύο αυτοί γολγοθάδες που οφείλεις να πλεύσεις ανάμεσά τους, δίχως να συνθλιβεί το σκαρί σου. Και γι' αυτό 3 άνεμοι φυσούν. Ο άνεμος του δαίμονα, χωρίς καθόλου πανιά ανοιγμένα να πλεύσεις και θαμπομένος από την άγρια ομορφιά της διαφοράς τους να συνθλιβείς θαυμάζοντας. Ο άνεμος του ανθρώπου, με μισανοιγμένα πανιά να πλεύσεις, να συνθλιβεί μονάχα η πρίμνη σου και αν είναι γερό το σκαρί σου να αντέξεις να συνεχίσεις χωρίς το παρελθόν σου. Ο άνεμος του Θεού, με ορθάνυχτα πανιά να πλεύσεις, να μην λοξοδρομήσει το βλέμμα σου, μόνο να κοιτάζεις το λευκό περιστέρι που θα σε ρημουλκεί με τον ίσιο του, και ακέραιος και ακμαίος να βγεις, και έτοιμος για άλλες τέτοιες συμπληγάδες. Έχεις το ταξίδι, έχεις τις συμπληγάδες, έχεις τη θάλασσα, έχεις το σκαρί. Διάλεξε έναν άνεμο και πλεύσε. Ευχαριστούμε την κυρία Παπουτσή. Κύριε Νιάρχο, ο λόγος σας. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι με την ποίησή του ο Αλέξανδρος Δαμουλιάνος χτίζει έναν κόσμο. Εννοώ έναν κόσμο που η ποίησή του, αφού τον κτίσει, τον οριοθετεί και μαζί με τα κατασκευαστικά του υλικά, που δεν τα κρύβει καθόλου, κάνει αισθητές τις εισόδους και τις εξόδους του κόσμου αυτού. Διαβάζοντας δηλαδή την ποίηση του Αλέξανδρου Δαμουλιάνου, αποκομίζουμε μια αίσθηση για τις μεγάλες έννοιες, όπως είναι ο Θεός, ο έρωτας, ο θάνατος, η μνήμη, η σχέση των ανθρώπων. Και το εξαιρετικό είναι πως η αίσθηση αυτή, αν και προσωποπαγέστατη, κατάκτηση του ίδιου του ποιητή, εμφανίζεται κατά κάποιο τρόπο αντικειμενική και αδιάβλητη. Τι περίεργο, αλήθεια. Το υποκειμενικότερο πράγμα στον κόσμο, η ποίηση, να μεταβάλλεται σε αποδεικτικό του γεγονότος ότι ο κόσμος είναι κάτι το αντικειμενικό. Ίσως αυτή η ικανότητα του Αλέξανδρου Δαμουλιάνου να μας πείθει πως όσο προσωπικότερος είναι ο πόνος μας, τόσο περισσότερο μπορούμε να πολιτογραφηθούμε ως δημοκράτες, να έχει γεννήσει ένα άπειρης εκρηκτικότητας, χαϊκού, το «με 2 γυναίκες δεν θα πήγαινα με τίποτε», τη δημοσιογραφία και την πολιτική. Εννοώντας σαφέστατα ότι η αντικειμενικότητα και η ευρύτητα που επαγγέλλονται οι δυο τους, η δημοσιογραφία και η πολιτική,
δεν είναι παρά κάτι ψευδεπίγραφο, με συνέπεια ο κόσμος να βουλιάζει σε μια υποκειμενικότητα με τα χαρακτηριστικά της Αβίσου. Ενώ η ποίηση, που είναι κατεξοχήν υποκειμενική, σε βάζει μέσα σε μια κοινότητα που υπάρχει και λειτουργεί η κοινότητα αυτή με τόσο σαφή περιγράμματα, ώστε να είναι μια απτή και αντικειμενική πραγματικότητα. Ωστόσο, μια και αρχίσαμε ένα χαϊκού του Αλέξανδρου Δαμουλιάνου, ας συνεχίσουμε με μερικά ακόμη, καθώς αυτό το είδος της ποίησης το έχει φτάσει ο ίδιος σε μια εντέλεια, όπου η ακρίβεια και η καθαρότητα είναι ισοϊψής με το ενιολογικό περιεχόμενο και παράγουν ένα μείγμα μιας εκρηκτικής νοηματικής αποτύπωσης. Γράφει Έφνης: η ανάμνηση είναι συνδικαλίστρια του παρελθόντος. Όσες λυρικές αποστροφές και αν διατύπωνε για τη σημασία της ανάμνησης σε σχέση με το παρελθόν, θα ήταν ακατόρθωτα να πετύχει μια τόσο κέραια σύζευξη των δύο αυτών ενιών, που επιπλέον η σύζευξη αυτή ναρκοθετεί με έναν εξόχως αποκαλυπτικό τρόπο όλη την καθιερωμένη φιλολογία για την ανάμνηση και το παρελθόν. Και το ακόμα σημαντικότερο, χωρίς να αποτελεί μια υπερρεαλιστική παραδοξολογία, αλλά αντίθετα μια υπαρκτή και κοινική πραγματικότητα. Αν με το προηγούμενο χαϊκού αντιλαμβανόμαστε με τη λέξη συνδικαλίστρια μια πολιτική αίσθηση, ή μάλλον την χρησιμοποίηση ενός πολιτικού όρου προκειμένου να μας γίνει ακόμη πιο κατανοητή η αυτοσυκοφάντηση του συναισθήματος σε σχέση με την ανάμνηση και με το παρελθόν, με το χαϊκού η ιστορία έγινε και αυτή ένας δημόσιος υπάλληλος του κράτους. Συνειδητοποιούμε κάτι ακόμη περισσότερο στον Αλέξανδρο Δαμουλιάνο. Συνδυασμένος πάντα ο δημόσιος υπάλληλος με τη σύμβαση και την προσαρμογή, όταν η ίδια ιστορία μεταβάλλεται σε δημόσιο υπάλληλο, η ίδια η ζωή των ανθρώπων αποκτά μια καθολική γεύση υποταγής, την έλλειψη δηλαδή κάθε εξέγερσης και κάθε ανταρσίας. Ζούμε όλοι μας συμβιβασμένοι και υποταγμένοι, και αυτή η συνείδηση που υπάρχει μέσα μας, ακόμη και όταν δεν έρχεται στο φως, συναντά το περιεχόμενο ενός άλλου χαϊκού του Αλέξανδρου Δαμουλιάνου που λέει: τα καλύτερα ψέματα φτιάχνονται από αυτούς που τα μισούν. Όταν καταγγέλλεται το ψέμα με τρεις τόσο φοβερούς στίχους, αναμφισβήτητα δεν εννοεί το ψέμα που προορίζεται για οικιακή κατανάλωση, αλλά το ψέμα ή τα ψέματα που ακούγονται στεντορία τη φωνή, τα ψέματα δηλαδή της δημόσιας και της πολιτικής ζωής. Και αφού η ιστορία έχει γίνει και αυτή δημόσιος υπάλληλος του κράτους, και το ψέμα το μετέρχονται μόνον όσοι μπορούν να ακούγονται, δηλαδή οι πολιτικοί, που επιπλέον εμφανίζονται και να το μισούν, καταλαβαίνει κανείς ότι στο σύνολό μας, όλοι μας ανεξαίρετα, είτε μιλάμε είτε σιωπούμε, είτε ενεργούμε είτε δρανούμε, δεν κάνουμε τίποτε άλλο παρά να διωγγώνουμε ένα ψέμα. Είναι λοιπόν τόσο απελπισμένη και τόσο απεσιόδοξη η ποίηση του Αλέξανδρου Δαμουλιάνου? Καθόλου. Αντίθετα μάλιστα. Όσο ευρύ, καθολικό και οικουμενικό κι αν είναι αυτό το κέλυφος του ψέματος,
Η ποίηση είναι η μόνη που δικαιούται να αισιοδοξεί και να ελπίζει, γιατί είναι και η μόνη που μπορεί, αν όχι να το σπάσει αυτό το κέλυφος, τουλάχιστον να του προκαλέσει ρογμές. Με ποιο τρόπο? Σε ένα άλλο ασύλληπτης ομορφιάς, δύναμης αλλά και ευκρίνειας χαϊκού, λέει ο Αλέξανδρος Ζαμουλιάνος: «Καράβι που δεν θαλασσοδάρθηκε ποτέ του, δεν ταξίδεσε». Το διάβασε ήδη πάρα πολύ ωραία η κυρία Παπουτσή. Δεν χρειάζεται, νομίζω, να διευκρινίσουμε ακόμη και για τον πιο ανυποψίαστο ποιητικά πως στη θέση του καραβιού θα έπρεπε να υπάρχει και να διαβαστεί η λέξη άνθρωπος. Όμως, τη δύναμή του, το νόημα, την αποκτά λόγω της εικόνας, και ενώ λέει πάμπολα ότι το καράβι φτιάχνεται για τις φουρτούνες και τις τρικυμίες και όχι για την μπουνάτσα, θα δικούσαμε τον ίδιο τον άνθρωπο λέγοντας πως έχει πλαστεί όχι για να απολαμβάνει τη γαλήνη, αλλά για να υφίσταται τις δοκιμασίες που μόνον αυτές τον αναγορεύουν σε αξία. Με τον άνθρωπο στη θέση του καραβιού θα είχαμε μια απλά στοχαστική σκέψη, αμφίβολης όμως αποτελεσματικότητας, αφού ο στοχασμός δεν άλλαξε σχεδόν τίποτε στον κόσμο. Ενώ η ποίηση, ακόμη και ως φύλακας μιας εξαίσιας εικόνας, όπως είναι αυτή που δεν έχει ταξιδέψει το καράβι που θαλασσοδάρθηκε, μπορεί υπόγεια να αλλάξει προς κάτι καλύτερο τον κόσμο. Το ακόμη πιο σημαντικό είναι πως το χάικου αυτό απαντά στην καθολικότητα του ψέματος που καταγγέλει ο Αλέξανδρος Ζαμουλιάνος με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Εξέρει τη σημασία του προσωπικού βιώματος για την απόκρουση μιας λέλαπας που παίρνει παγκόσμιες διαστάσεις, με απλά δηλαδή και σταράτα λόγια. Όσο περισσότερο υποφέρει ο ένας, ο συγκεκριμένος άνθρωπος, τόσο αποτελεσματικότερα αναχυτίζεται το τυφλό κύμα της βίας, είτε ασκείται σε διεθνές επίπεδο, είτε ασκείται λεκτικά ανάμεσα στους θαμώνες μιας καφετέριας. Όμως, για να συμβεί αυτό, δηλαδή η αντίσταση του ενός ανθρώπου να μετράει όσον αφορά την ηθική βέβαια τάξη του κόσμου και όχι όσον αφορά το πρακτικό αντίκρισμα, χρειάζεται να ακούσουμε ένα ακόμη χαϊκού του Αλέξανδρου Ζαμουλιάνου που λέει: «Τη γλώσσα μου τη μεγάλωσα με το μαστίγιο της Αθανασίας». Με την ευκαιρία αυτού του χαϊκού θα μπορούσε να προσθέσει κανείς πως πέρα από όλα τα άλλα η ευρηματικότητα του δημιουργού τους είναι τόση ώστε το απρόβλεπτο στην ένωση των λέξεων, το ποιητική αδεία δηλαδή επιτρεπτό, να προκαλεί την έκρηξη ενός νοήματος που φαίνεται προορισμένο να αποκαλύπτει επάειλα επίπεδα φιλοσοφικού αυτοσχολιασμού σε βάθος χρόνου, ικανού μάλιστα να περιλάβει αλλαγές του ποιητή που σήμερα δεν τις υποψιάζεται καν ο ίδιος. Όπως παραμένει γεγονός ότι η ποίηση του Αλέξανδρου Ζαμουλιάνου μπορεί να λογαριαστεί ως η καταστατική πράξη μιας δημιουργίας που θεωρούμε συνήθως αδιανόητη την ύπαρξή της. Δηλαδή, το θέαμα του κόσμου, αποκλειστικά και μόνο το θέαμα του κόσμου, όταν ο δέκτης και πιο συγκεκριμένο ο ποιητής διαθέτει πλούσια εσωτερική ζωή, να μεταβάλλεται σε βίωμα τόσο πολύ ισχυρό, ώστε να αποδεικνύει ελαττωματική την επαφή, για να μην πούμε ανύπαρκτη, του συμμετέχοντος στο θέαμα αυτό. Τον περίφημο στίχο του Τάκη Συνόπουλου, «Γνώση του ποταμού σημαίνει να είσαι μέσα στο ποτάμι», ο Αλέξανδρος Ζαμουλιάνος το μετέβαλε με την ποίησή του ότι η γνώση του δικού σου ποταμού σε κάνει να μπορείς να μιλήσεις για τα ποτάμια όλου του κόσμου.
Παρατηρώ όμως ότι εξάντλησα το χρόνο μου που μου έχει δοθεί χωρίς να μιλήσω για το τελευταίο βιβλίο του, για τα μάτια του ωραίου δοκίμαστου. Με παρηγορεί όμως η ιδέα πως θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε μια άλλη φορά και ότι αν σήμερα μίλησα για μερικά χαϊκού του, στην ουσία υπογράμμισα χαρακτηριστικά της σύνολης ποίησής του. Αλλά ό,τι και να πούμε, το θέμα είναι ότι, όπως λέει και ο αγαπημένος φίλος χειρουργός Αργύρης Βιρμπίλης, ο Αλέξανδρος Δαμουλιάνος είναι ποιητής και αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς. Ευχαριστώ. Κυρία Παπουτσή, να μας κάνετε πάλι ένα μικρό διάλειμμα. Κύριε Άρχο, ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, πατριδοφάνεια. Αφήστε τα κλάματα, τις προσευχές και τα τάματα στη σιωπή. Σήμερα πρέπει να σηκώσουμε τα χέρια και να ρίξουμε μόνοι μας στον ουρανό. Κανείς ουρανός ψεύτης, όσο κι αν βρέχει, δεν θα μας πείσει πως είναι ο μόνος δρόμος. Πολλές θάλασσες πέρασαν από το λιμάνι τούτο και όλες μας είπαν πως τα χελιδόνια φέτος αργήσουν. Στο διάολο τα χελιδόνια. Στο στήθος μας τρικυμίζει κάθε μέρα απέραντη η καταγάλανη λαλιά της άνοιξης. Στο αίμα μας κάθε μέρα βαφτίζεται το δίκαιο πατρίδα του Θεού. Και ο νους μας πεινασμένο σκυλί που φυλά τα λόγια του Χριστού. Φέρτε τα πιο κοφτερά μυαλά, να πελεκίσουμε από την ουλή του καλοκαιριού το πιο αβύθιστο σκαρί και όλοι μαζί να πλεύσουμε μες στην ομίχλη των ελπίδων με καπετάνιο το πρώτα ο Θεός. Μας είπαν να κοιτάξουμε τις σημαίες που κυματίζουν, σαν να αποχαιρετάνε τα αίματα που για χάρη τους χυθήκανε. Και εμείς τότε τους είπαμε, ο φόβος είναι το χασίσι που πουλάει το σκοτάδι στην ψυχή μας και όσο κι αν το θέλετε, μαστουρωμένοι δεν είμαστε για να βλέπουμε κάθε βράδυ στον ύπνο μας τη λευτεριά ντυμένη στα μαύρα να μας κλαίει. Η λευτεριά κάθε βράδυ μας στρώνει τα κυριακάτικά μας τραπέζια στις ξάστερες αυλές του γαλαξία και, χτυπώντας το άδειο της ποτήρι στο τραπέζι, λέει «Βάλε μια στάλα φως στο κρασί μας, κυρίλιε. Κόψε μας μια φέτα από τα φρέσκα όνειρά σου και έλα να τσουγκρίσεις μαζί μας τα νιάτα της Ανάστασης». Η λευτεριά κάθε βράδυ μας κερνά τον ήλιο. Να συνεχίσω. Θα σας δώσω μετά πάλι το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Τσαγκαράκη. Αλέξανδρα, καλώς σε βρήκαμε. Η μεγαλύτερη αγωνία για έναν τενόρο θα έλεγε κανείς πως είναι να κατακτήσει τη φωνή του. Σε αναλογία αυτό ισχύει και για έναν ποιητή. Η αγωνία να βρει δηλαδή τον εσωτερικό του ρυθμό και να πορευτεί. Αν λοιπόν στην πρώτη περίπτωση το να διαχωρίσει κανείς το φορέα της φωνής από το μουσικό αποτέλεσμα είναι αδύνατο, καθώς το ανθρώπινο σώμα δεν είναι μόνο φορέας, αλλά συμμετέχει με την ποιότητα της κατασκευής του στη δημιουργία της φωνής, έτσι και σε κάθε μορφή δημιουργικής έκφρασης είναι απίθανο να αγνοήσει κανείς το δημιουργό και να επιχειρήσει μια ανάγνωση εστιασμένη αποκλειστικά και μόνο στο έργο. Ωστόσο, η επιτυχία κάθε δημιουργικής προσπάθειας κρίνεται από την ενδυνάμει αυτονομία που πηγάζει από το ίδιο το έργο, προκειμένου να υπάρξει μέσα μας αυτεξούσιο, χωρίς επεξηγηματικές σημειώσεις, καταφέρνοντας να αντλήσει από την απεσταγμένη ουσία της πυρηνικής του αλήθειας τη δύναμη να αποσυνδεθεί από κάθε πρώτερη ανάγνωση. Θα αγνοήσω λοιπόν την περιραίουσα αμηχανία και την υφέρπουσα προσταγή για κάθε τι που μοιάζει δύσκολο και θα κοιτάξω το δημιουργό κατάματα. Γιατί σε ένα κόσμο που δεν θυμίζει τίποτα από όσα μάθαμε, η μόνη σανίδα σωτηρίας είναι η αλήθεια μας και η συνειδητοποίηση ότι όλοι έχουμε ανάγκη ο ένας τον άλλον. Επομένως, η πραγματικότητα πρέπει να αναγνωστεί εξ αρχής και η όραση να επανεφευρεθεί. Στην ποίηση του Αλέξανδρου Δαμουλιάνου, η οπτική των πραγμάτων γίνεται κατάσταση και αγωνία σχεδόν κεντρική. Η ανάσα μπλέκεται με τη φωνή, οι λέξεις με τις εκπνοές και τις εισπνοές. Ο λόγος των ποιημάτων του δεν είναι προφορικός, αλλά ντυμένος προφορικότητα,
σε μια προσπάθεια να κατασκευάσει μια γλώσσα προσωπική και καινούρια. Το σώμα του ποιητή και του ποίηματος ταυτίζονται και γίνονται άξονας της νέας αυτής θέασης της επιθυμίας προς το θαύμα. Στους στίχους του, μέσα από μια βίαιη σχεδόν ένταση, αναπνέει κάτι εύθραυστο και απροσδιόριστο. Και καθώς ο ίδιος μοιάζει να εξεγείρεται απέναντι σε έναν κόσμο που του παραχωρεί το χρόνο μισερό, στέλνει τους αγγέλους να ανιχνέσουν την πόλη τη στιγμή που το ζώο μέσα μας απαιτεί σχεδόν εκβιαστικά να αξιωθεί μια ανθρώπινη ζωή. Θα μπορούσε να ισχυριστεί κανείς ότι αυτός ο κόσμος είναι η πιο σπλαχνική μορφή του ποτέ. Μετρά και διεκδικεί τα μεγέθη, τις επιλογές, τις στιγμές. Η επιθετική ανάταση συναντά την εξομολόγηση και τον προσωπικό χαμηλόφωνο τόνο. Οι εικόνες, συχνά αιχμηρές και κοφτές, σαν το ρυθμό του στίχου, υπερασπίζονται και αυτές την ποιητική στράτευση απέναντι στον κόσμο. Σε ένα σύμπαν που μεταμορφώνεται καθ' εικόνα και ομοίωση του κόσμου που δημιούργησε έναν ποιητή, η επιλογή και η σχέση του με αυτό είναι καταρχήν αγαπητική. Η σκέψη αυτή μου ενισχύθηκε πρόσφατα από τον Αντώνη Φωστιέρη που διατύπωνε τη φράση «Κάθε άνθρωπος είναι το αποτέλεσμα του κομβικού συγκερασμού του σημείου και της στιγμής, του τόπου και του χρόνου του». Συνεπώς, ένας ποιητής δεν επιλέγει με το σκονισμένο τρόπο του βιβλιοθηκαρίου των στίχων ή του παρατηρητή του μέλλοντος. Μόνη αυθεντία στην επιλογή του είναι το ίδιο του το βίωμα, ακόμη και αν αυτό προέρχεται από τον κόσμο των βιβλίων. Γιατί ο δημιουργός δεν διαβάζει απλώς, αλλά βιώνει έστω και μέσα από τους λόγιους και τους ποιητές, με αποτέλεσμα τα γραφόμενά του να μην αποτελούν απλές αναφορές, αλλά ενσαρκώσεις της επίδρασης και συντροφική εμπειρία. Οι λέξεις των τίτλων ορίζουν τους άξονες της δημιουργίας και της αρχιτεκτονικής των βιβλίων του Αλέξανδρου Δαμουλιάνου, όσο και της ανάγνωσης και της κατανόησής τους. Τα χαϊκού της ομώνυμης συλλογής, άσκηση και προσωπικό στίχημα του δημιουργού για την επιβολή μιας δύσκολης ισορροπίας, παράγουν στίχους συμπυκνωμένης αποδοχής και ζυγισμένης αντίδρασης μαθηματικής ακρίβειας. Η συλλογή που ακολουθεί έρχεται να ανατρέψει ό,τι το χαϊκού πρέσβευε. Περνά σε μεγάλα σχήματα, δεν φοβάται την αναλυτική παράθεση και επιβραβεύει την επανάληψη. Και στις δύο περιπτώσεις, το τραύμα είναι η πηγή της έμπνευσης. Με ένταση σφιζούσης αρτηρίας, αποτυπώνει, καταγγέλει και αναζητά τη δική του θέση σε ένα σύμπαν με στοιχειώδη αξιοκρατικά χαρακτηριστικά. Η φύση του τραύματος περιγράφεται ως εξής. «Τα χνάρια μου με εκείνα της μοίρας μου δεν τέριαξαν ποτέ. Συνθήκη αναπόφευκτη και σχέση αναπόδραστη είναι εν τέλει η πληγή της ποίησης, η πληγή του βιώματος. Ο κάθε ποιητής υπάρχει ως ένας διάδρομος προς το τραύμα, μια συμπυκνωμένη αντικατάσταση που προκύπτει και ταυτόχρονα εμπεριέχει. Η παρουσία και τα δάνεια των ποιητών που βρίσκει κανείς στους στίχους του αποτελούν μια πρόφαση ώστε να περιγραφεί η εμπειρία του ίδιου του ποιητή, ταυτόχρονα με τη βιογραφική στιγμή των συνδετημόνων του. Ο Αλέξανδρος Δαμουλιάνος άλλοτε περιορίζεται στο να σχολιάζει ή να περιγράφει ακόμη και ολιγόστιχα, όπως το χαϊκού, και άλλοτε πάλι δραματουργεί εκτενώς, αφήνοντας τους ποιητές που κουβαλάει από τις αναγνώσεις του. Η ιδιαιτερότητα της γραφής του ακουμπά στο αφανές σχεδόν έβριμα ότι το υποκείμενο της συλλογής είναι ταυτόχρονα ποιητής αλλά και αναγνώστης. Με αυτή την ιδιομορφία καταφέρνει όχι μόνο να αποκτήσει μια νέα σχέση με το δικό του αναγνώστη, αλλά και να ορίσει μια πρόταση ανάγνωσης των ποιημάτων του και κατ' επέκταση της ίδιας της ποίησης, χρησιμοποιώντας ως μέσο προσέγγισης το συγγενές του τραύματος. Η ισορροπία και ο εκ νέου προσδιορισμός επιτυγχάνεται μέσω της συνειδητοποίησης αυτής που αποτελεί στίχημα και για τον ίδιο τον αναγνώστη. Δηλαδή, το αν θα αναγνωρίσει ή θα αποδεχθεί πλέον το τραύμα είναι μια υπόθεση καθαρά προσωπική που αφορά τη δική του ανάγνωση, τη δική του ποιοτική αντίληψη και τελικά τις δικές του γενικότερες επιλογές. Γιατί το τραύμα δεν έχει να κάνει απλά με την ποίηση. Έχει να κάνει πρωτίστως με την ίδια τη ζωή.
Στις στιγμές της αναμέτρησής του με το στίχο, ο Αλέξανδρος Δαμουλιάνος, κάνοντας χρήση της επανάληψης, μοιάζει να επιβάλλει στις λέξεις τη συμμετοχή τους σε ένα αγώνα ποιητικού δρόμου για το ποια θα κατακτήσει την άκρη της σελίδας, ποια θα κερδίσει το στίχο μόνη, ποια θα στεφθεί τελικά νικήτρια της γραμμής. Αυτό βέβαια καταγράφεται ως πρώτη εντύπωση εξωτερικής υφής, η οποία ωστόσο υπαγορεύει την εσωτερική ρυθμολογία της ανάγνωσης και με εντιμότητα που δεν διεκδικεί την πρωτοτυπία αυτής της επιλογής, προτάσει το αλάθητο του ενστίκτου. Ο Αλέξανδρος Δαμουλιάνος φαίνεται εν γέννη να προτιμά τη δημιουργία στίχων και ποιημάτων που θα έλεγε κανείς λιγότερο βατά και περισσότερο ενιγματικά. Σε γλώσσα συχνά ασύμβατη, αλλά όχι λιγότερο καθώς πρέπει, καταφέρνει να απομυθοποιήσει την αντίληψη περί σοβαρών λέξεων και της εμφάνισής του στο ποίημα, όταν, μιλώντας για το μαρτύριο της σιωπής ή της ποιητικής ανάγκης, κλείνει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. «Ξέβρασε, Θεέ μου, μια ξαστεριά, μπας και κλείσει λίγο τα μάτια του ο φόβος μας». Η παραπάνω επίκληση προδίδει και κάτι ακόμη, τη διαρκή διαδικασία διαπραγμάτευσης στην οποία βρίσκεται σε σχέση με το στίχο του. Η σημερινή βραδιά αποδεικνύει ότι έχει κάθε λόγο να απενοχοποιηθεί, να γράψει λιτός και ανεξάρτητος, όχι ποιητικών επιρροών, στην ποίησή του θα βρούμε ευτυχώς πολλές τέτοιες, αλλά από πρέπει και συμβιβασμούς. Στη διάσταση αυτή η ποίηση είναι ανάγκη εσωτερική. Τα ποίηματα, ακόμη και στη συλλογή μεταξύ δεύτερης και τρίτης σταύρωσης, είναι άκρως ανθρωποκεντρικά, υπό το πρίσμα μιας αγωνιώδους κατάκτησης αυτής της ιδιαίτερης προσωπικής του φωνής. Η μετάβασή του από συλλογή σε συλλογή προδίδει σταδιακή αλλά ξεκάθαρη ωριμότητα, καθώς φαίνεται ότι είναι απόρρια εμπειρικής σχέσης με το γράψιμο και όχι απλή ενασχόληση. Καταρρίπτοντας τα λόγια του Φράνσις Μπέικον ότι ο σύγχρονος ποιητής οφείλει να οικειοποιηθεί μια πλαστή ιστορία, μια αφηγηματική και δραματική μυθοπλασία που να δίνει κάποια ίχνη ικανοποίηση στο νου του ανθρώπου στα σημεία εκείνα όπου η φύση των πραγμάτων την αρνείται, ο Αλέξανδρος Δαμουλιάνος επιχειρεί να ξεκαθαρίσει πρώτα με τον εαυτό του και κατόπιν με τους αναγνώστες του την αλήθεια της ζωής του. Ο χώρος που έχει κατασκευάσει είναι ένας χώρος γεμάτος καθρέφτες. Δεν περιέχει παράθυρα όπου το βλέμμα μπορεί εύκολα να ξεχαστεί σε παροδικά τοπία. Παραμένει ακίνητος γύρω από τον εαυτό του, παρατηρώντας εξονυχιστικά την κάθε λεπτομέρεια. Έχοντας εναποθέσει τις ελπίδες του στην εσωτερική συνομιλία με τον εαυτό του, σε μια αφύπνιση που κάθε άλλο παρά εκρηκτική χρειάζεται να είναι, ο ίδιος φαίνεται διατεθειμένος να πετάξει κάθε τι περιττό, θέτοντας όλες του τις δυνάμεις στην προσπάθεια κατάκτησης του κέριου, του απόλυτα ουσιαστικού. Η ποίησή του, όντας αυθεντική, είναι θεωρητικά χρήσιμη. Και όσο ο κόσμος γίνεται παράλογος, η ποίηση θα χτίζει μέσα στην περιμετρική της λογικά στοιχεία για να τα επαναφορτήσει με συναισθήματα. Το ιδιαίτερο βλέμμα του πάνω στα πράγματα, η εστίαση σε αυτό που καλά κρυμμένο περιμένει να αποκαλυφθεί για να μεταδώσει τη μαγική του αίσθηση, η οπτική που ανατρέπει την πραγματικότητα ώστε να δημιουργηθεί η συνθήκη μιας προσωπικής άμυνας που βοηθά να αναγνωρίσουμε τις πτυχές του εαυτού μας αλλά και του κόσμου που μας περιβάλλει, είναι για τον Αλέξανδρο Δαμουλιάνο το πιο επαναστατικό εφόδιο σε αυτή την πορεία αυτογνωσίας. Ας συνεχίσει λοιπόν και με τη βοήθεια των δικών του προσωπικών ποιητικών ονείρων και φόβων, ας προσπαθήσει να βρει ποια πραγματικά είναι η αλήθεια και ίσως εκεί να παραμονεύει η έκπληξη. Γιατί αντίθετα με όσα λέγονται, η πραγματική αλήθεια είναι πάντα και ποίηση. Βαρύ και αβάσταχτο είναι μόνο το ψέμα. Κυρία Τσαγκαράκη, ευχαριστούμε για τα ωραία σας λόγια. Και κυρία Παπουτσή, αν μπορούμε να ακούσουμε την ωραία σας φωνή, είπε ξανά. Εδώ με τα μικρόφωνα αυτά. Αλέξανδρα, μου επιτρέπεις τώρα. Θα αυτοσχεδιάσω, θα διαβάσω ένα πολύ αγαπημένο μου. Παρελθόν μείον 20 αστέρων. Χθες έκανα έρωτα όλη νύχτα με την ανάμνησή σου. Την συνάντησα σε ένα λιμάνι, ήταν έτοιμη να φύγει με το βραδινό νοτιά,
Την κέρασε ένα αλκοολούχο ψέμα. Ύστερα πήγαμε σπίτι μου και κάναμε όλη νύχτα έρωτα. Βία έσπρωχνα το μέλλον μου μέσα της. Της έδωσα το καλύτερο οργασμό από οποιονδήποτε Καζανόβα χρόνο. Έπειτα καπνίσαμε, την πήρα αγκαλιά. Μου είπε πως το παρελθόν της την εκπόρνευε για να ξεχρεώσει τον τοκογλύφο έρωτα. Της πρότεινα να μείνει μαζί μου. Δέχτηκε. Σε λίγο καιρό θα γίνει η μητέρα των ονείρων μου. Μ' αγαπά, την αγαπώ, μα δεν σου μοιάζει καθόλου. Αυτό. Πολύ ωραία, κύριε Παπουτσή, πολύ ωραία. Τον βραβευμένο ποιητή, κύριο Χρόνη, ο λόγος είναι δικός σας. Ξέρω το τίποτα και αγνώ τα πάντα. Φιλίδωνοι άγγελοι είμεθα. Ίσως και ασκητικοί δαίμονες, κάποιοι. Μονάχα εκδικάζουμε τα κομμάτια μας στην ξηροτοπιά της αληθοφάνειας. Η πίστη στο τίποτα είναι η αποδοχή του πάντα. Και τι με αυτό? Στην ευθεία οδό ή αυτό το τίποτα ή αυτό το πάντα θα είμαστε μόνοι. Καλησπέρα σας και από μένα. Με αυτό το ποίημα του Αλέξανδρου Δαμουλιάνου, που έχει τον τίτλο «Πατριδογνωσία» και προέρχεται από το πρώτο του βιβλίο με τίτλος «Θεός στον ορίζοντα», που κυκλοφόρησε το 2007 από τη Γενική Γραμματεία Επικοινωνίας και που έγραψε σε ηλικία 16 ετών, ξεκίνησα την ομιλία μου για τον ποιητή πριν 3 χρόνια σε αυτόν τον φιλόξενο χώρο του Ιδρύματος Ευγενίδου, όταν παρουσιάστηκε το δεύτερο βιβλίο του με τίτλο «Μεταξύ δεύτερης και τρίτης σταύρωσης» από τις πανεπιστημιακές εκδόσεις του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Η κυρία Μουτζούρη, που είναι παρούσα απόψε, ήταν αυτή η σύζυγος του πρίτανη του Πολυτεχνείου που με έφερε σε πρώτη επαφή με τον Αλέξανδρο Δαμουλιάνο και την ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Το 2011 εκδόθηκαν τα 62 χαϊκού για τον καθένα από τις εκδόσεις My Edition, το λέω σωστά. Και πρόσφατα το νέο του βιβλίο που φέρει τον ευρηματικό τίτλο «Για τα μάτια του ωραίου αδοκίμαστου» των ιδίων εκδόσεων. Και να φανταστεί κανείς πως ο ποιητής θα συμπληρώσει τα 22 του χρόνια τον Ιούλιο. Στα 62 του χαϊκού γράφει για τα πάντα με ένα φιλοσοφικό τρόπο, αφήνοντας μάλλον μελετημένα να παρασυρθεί από τις νεανικές του ορμές, ιδιαίτερα στα 10 πολιτικά ποίηματα. Περιγράφει την ζωή, τον θάνατο, τον έρωτα και όσα αναγκαζόμαστε να ζούμε και να στοχαζόμαστε σήμερα και τα περιγράφει με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Είναι ειλικρινής στις προσεγγίσεις του και εκδηλώνεται χωρίς φόβο. Δεν φοβάται τις λέξεις, όσο σκληρές ή ιδιαίτερα τρυφερές και αν είναι. Οι κραυγές του δεν είναι παρατεταμένες, αλλά σταματούν μέσα στα όρια και τα μέτρα που τις τοποθετεί ο ίδιος. Και αν ξεφύγει ακόμη, είναι μόνο γιατί είναι ποιητής και μπορεί να προχωρήσει παραπέρα. Οι ποιητές, γράφει, είναι οι τελευταίοι εραστές της αιωνιότητας. Σωστά, Αλέξανδρε? Μπορεί και ισορροπεί τα πάθη, γιατί τα πάθη μας είναι τα μόνα που μας αγαπάνε, γιατί είναι τα μόνα που μας χρειάζονται. Μιλά πολύ για τον έρωτα, αποκαλύπτοντας τον τυφλό εγωισμό που μαζί με την ποίηση είναι η κοινή διάλεκτος του παραδείσου και της κολάσεως. Στην κόλαση πια νηστεύουν και στον παράδεισο καλλιεργούν χασίσι. Αγαπά και ερωτεύεται, αλλά με 2 γυναίκες δεν θα πήγαινε με τίποτα. Την δημοσιογραφία και την πολιτική. Στην ανάλυση του, ο κύριος Νιάρχος ήταν εξαιρετικός πάνω σε αυτό το θέμα. Όταν τις έναστρες νύχτες ατενίζει τον ορίζοντα, γράφει, τα αστέρια έχουν μια μυρωδιά δική σου. Μπορεί να λέει ότι με δεμένα τα μάτια τα όνειρα θα βρουν το δρόμο τους,
αλλά είναι πολύ ρεαλιστής για να το πιστεύει. Θέλει κάποιες φορές να ονειρεύεται και πολύ καλά κάνει. Τα όνειρά μας δεν είναι εξάλλου οι ελπίδες μας. Πώς θα ζήσουμε χωρίς αυτές? Ο ίδιος λέει σε μια συνέντευξή του ότι τα όνειρα για μένα είναι ένας νοητός παράδεισος, όπου ο καθένας μπορεί όποτε θέλει να μπαίνει και να βγαίνει, αρκεί να μην δαγκώσει κάποιον από τους απαγορευμένους καρπούς της προσδοκίας. Γιατί το όνειρο και η προσδοκία, όσο και αν μοιάζουν, είναι επικίνδυνα διαφορετικές έννοιες. Η προσδοκία είναι καθηλωτική, παρορμητική, όταν δεν ελέγχεται. Αυτές και πολλές άλλες σκέψεις συμπεριλαμβάνονται στα σύντομα ποίηματά του και δεν θα ήταν υπερβολή αν έλεγα πως τα περισσότερα από αυτά είναι διαμάντια. Το τελευταίο του βιβλίο, «Για τα μάτια του ωραίου αδοκίμαστου», συμπεριλαμβάνει 60 ποίηματα. 60 αληθινά ποίηματα, βαθιά φιλοσοφημένα, που επαναστατούν, σύονται και είναι γραμμένα με εξαιρετική μαεστρία και μεταφορές. Το ασπροκόκκινο τριαντάφυλλο στο εξώφυλλο, που είναι αυτό, της χαράς αμβράζει, στάζει χυμούς, αλλά και αίμα. Όπως και το περιεχόμενο, στάζει αίμα φανερά και υπενικτικά. Και εδώ τα θέματα του ποιητή έχουν σχέση με τον κύκλο της ζωής, δηλαδή την γέννηση και το θάνατο, και όλα όσα υπάρχουν στο μεσοδιάστημα. Ζωή και θάνατος είναι υπερβολικά και ελάχιστα κοντά. Για μας όμως, τις ανθρώπινες υπάρξεις, ο χρόνος μας φαίνεται μακρύτερος και σημαντικός, τόσο που επιθυμούμε να τον επεκτείνουμε. Και γι' αυτό άλλωστε ονειρευόμαστε αιωνιότητες και άλλες παρόμοιες ιστορίες. Ο ποιητής προσπαθεί μέσα από τους στίχους του να αγαπήσει τη δυστυχία, όσο αυτό και αν ακούγεται παράξενο και παράδοξο, και το φόβο που μας επέβαλαν και μας επιβάλλουν να το ξεπεράσουμε, μια και εμείς σαν όντα είμαστε το μέλλον των ονείρων. Στη συλλογή αυτή του Δαμουλιάνου, ίσως περισσότερο και από τις προηγούμενες, υπάρχει μια εξαιρετικά βαθιά ωριμότητα. Μια ωριμότητα που, όπως έχω ξαναγράψει, είναι από αυτές που σπανίζουν και που χρειάζονται αιώνες ζωής και εμπειριών για να μπορέσεις να εισέλθεις στο βάθος της ανθρώπινης ύπαρξης και των ενιών. Μια ωριμότητα που σε τρομάζει, που σε αφήνει άναυδο, άφωνο, γυμνό, αδύναμο και απροστάτευτο και αλύτρωτο ακόμη. Μία ωριμότητα που κρύβει ουσιαστικές αλήθειες, τρυφερότητα και, γιατί όχι, και προστασία. Ίσως για να ισορροπήσουν όλες στο μυαλό μας και στην καρδιά μας. Ίσως γι' αυτό να γίνονται. Ποίηση ατέλειωτη και ανεξάντλητη μέχρι εκεί που δεν μπορούν να φτάσουν του ανθρώπου ο νους και η φαντασία. Κάποια ποίηματά του προσπάθησα να τα απαγγείλω, αλλά δεν τα κατάφερα. Έχουν μέγιστο βάθος και τσακίζουν κόκαλα. Χρειάζεται πολύ δύναμη για να διαβάσει κανείς το ανάστημα του Δαμουλιάνου. Όταν πάρετε το βιβλίο στα χέρια σας και το διαβάσετε, θα καταλάβετε τι εννοώ. Ο ποιητής χτίζει και πλέκει τους στίχους του με σωστή, καθαρή γλώσσα, με έκδηλα τα σημάδια των μεγάλων του γνώσεων. Τόσων γνώσεων και τέτοιας ωριμότητας που πράγματι δεν μπορώ να αντιληφθώ πώς προκύπτει και χωρά στο νου ενός τόσο νέου άνδρα. Ποιος ξέρει. Ίσως έτσι πρέπει να είναι οι μεγάλοι ποιητές. Τα τελευταία 3 χρόνια με τον Αλέξανδρο έχουμε γίνει φίλοι και η επικοινωνία μας είναι αρκετά συχνή. Κάποιες φορές, όταν η κούρασή του είναι μεγαλύτερη,
και τον καταβάλει. Αφήνουμε την γιαγιά του, την αγαπημένη του γιαγιά, την κυρία Σπυριδούλα, που είναι εδώ, να παίξει ρόλο μεταφραστή. Με τη συμπεριφορά της και τον ήπιο και ζεστό τρόπο της, με ενδυναμώνει και μου δίνει χαρά και την ευχαριστώ δημόσια. Ακούστε τώρα κάποιες αράδες από το ποίημα του Αλέξανδρου Δαμουλιάνου, «Ο απολογισμός της μετριότητας». Μου είπαν οι αιώνες πως αν τους άφηνα να με θάψουν ζωντανό, ύστερα θα με δόξαζαν. Μα εμένα την ψυχή μου τη δοξάζουν κάθε μέρα η τρικυμία και η φωτιά. Σας ευχαριστώ. Κύριε Χρόνη, ευχαριστούμε για τα εξαιρετικά σας λόγια. Και κυρία Παπουτσή, μετά από μια τόσο ωραία φωνή του κύριου Χρόνη, έχουμε ανάγκη από τη δική σας φωνή. Ανυπεράσπιστο το άδειο. Μετρήθηκα στις μέρες σου και με βρήκα μείον. Ούτε στις μέρες μου υπήρξα ποτέ. Εγώ ρηχός εκτροφέας ωκεανών. Εγώ αδέξιος θηριοδαμαστής του χάους. Εγώ ανάξιος ποιητής που εκπορνεύει τις πιο ταλαντούχες και τις πιο απελπισμένες λέξεις της ελληνικής μητέρας γλώσσας. Δεν αξίζω στις μέρες σου να μετριέμαι, ούτε στις μέρες μου αξίζω. Ίσως στις μέρες αυτού του κόσμου, του υπερήφανα σκυφτού, μόνον αξίζω. Κυρία Ψάλτη, ο λόγος είναι δικός σας. Η δικιά μου ομιλία έρχεται ως συμπλήρωμα σε αυτή που άκουσα τον κύριο Νιάρχο. Γιατί αν αυτός επικεντρώθηκε στα χαϊκού, εγώ θα επικεντρωθώ στην τελευταία συλλογή για τα μάτια του ωραίου αδοκίμαστου, οπότε νομίζω... Το φέρετε σε ισορροπία. Ναι, θα ισορροπήσω. Η τελευταία ποιητική συλλογή του Αλέξανδρου Δαμουλιάνου για τα μάτια του ωραίου αδοκίμαστου ξαφνιάζει τον αναγνώστη με την αίσθηση πληθωρικότητας που του αφήνει. Αν μετράμε σωστά, στεγάζει 55 μεμονωμένα ποίηματα, έντιτλα όλα, και 5 διαδοχικές ενότητες ποιημάτων, οι οποίες ξεδιπλώνονται σχεδόν στις πρώτες σελίδες, υπό τους τίτλους «18 χαϊκού για το δοκίμαστο», «Μεγάλη Εβδομάδα», «Ο πρόλογος της Ανάστασης», «Άνθρωπος Ανέστη», «Εγκόμιον Ανατέλλοντος Μαρτίου». Διαβάζοντας στη σειρά τους τίτλους μόνο της αναχείρας συλλογής, για να εφαρμόσουμε μια αναγνωστική πρακτική που μας κληροδότησε ο Αναγνωστάκης, όχι μόνο είμαστε σε θέση να δούμε να συντίθεται μπροστά στα μάτια μας το πιο ωραίο ποίημα, αλλά ταυτόχρονα εισαγόμαστε και στην περιοχή της ποιητικής. Η ερωτική αγωνία, το αίσθημα της απώλειας, η απουσία, η γνώση της άγνοιας, η έλλειψη, το παιχνίδι της μνήμης και το βάρος του παρελθόντος, η πραγματικότητα και το όνειρο, η εσωτερική ζωή του ατόμου, η αγωνία του θανάτου και η αίσθηση μιας αιρετικής θρησκευτικότητας, με άλλα λόγια, το υπαρξιακό άγχος του γράφοντος υποκειμένου και οι μεταμφιέσεις του, αρθρώνουν μια αυστηρά περιχαρακωμένη περιοχή, γύρω από την οποία θα οργανωθεί το ποιητικό υλικό. Τα ποίηματα που απαρτίζουν τη συλλογή, ελευθερώστικα στο σύνολό τους, κυμαίνονται μεταξύ των 4 στίχων, τα ποίηματα Μονόπρακτο και το Απαγορευμένο Ερώτημα, και των 6 σελίδων, το ποίημα Καμουφλάζ. Εξαίρεση συνιστούν τα χαϊκού, τα οποία, παρά την ιδεολογική τους επισήμανση στον τίτλο της ενότητας που συγκροτούν, υπονομεύουν τους κατασκευαστικούς κανόνες του είδους, διατηρώντας μονάχα την πρωτοτυπικά τρίστιχη δομή τους. Αν δεν λάβει κανείς υπόψη του τα ποίηματα που διαλέγονται με τον τίτλο «Για τα μάτια του ωραίου αδοκίμαστου» και βρίσκουν τη θέση τους το ένα πίσω από το άλλο στην αρχή της συλλογής, τα υπόλοιπα δεν αναπτύσσουν κάποια αιτιακή σχέση με εκείνο που προηγείται και έπεται αυτόν. Το γεγονός αυτό, ωστόσο, δεν εμποδίζει την ύπαρξη στίχων ή φράσεων που λειτουργούν ως ενδοκειμενικές παραπομπές και φέρουν σε κάθε νέο ποίημα που απαντούν τη μνήμη του άλλου ή των άλλων, στα οποία επίσης εντάσσονται. Με αυτό το τέχνασμα επιχειρείται μια διαφορετικού τύπου σύνθεση σε όλο, η οποία ως δομή οργάνωσης επιτυγχάνει να δημιουργήσει κανάλια επικοινωνίας ανάμεσα σε ποίηματα απομακρυσμένα μέσα στη συλλογή. Ενδεικτικά αναφέρω τις φράσεις «Λιποτάκτησε στρατιώτη»,
Στα ποίηματα, ο δίδυμος αδελφός του Γολγοθά, το άλλο χρέος, θαλασσινό επίθετο, αυτός ο κόσμος, ο υπερήφανας σκυφτός. Στα ποίηματα, ο πρόλογος της Ανάστασης 3, ανυπεράσπιστο το άδειο, η αυτοκριτική ενός στόχου, απογευματινό κρυφτό. Και τέλος, τη σημαίνουσα επαναχρησιμοποίηση των λέξεων νυν, εή και άξιον, γραμμένων με κεφαλαία πάντοτε, σε όμοιου τύπου δομές, στα ποίηματα, ο πρόλογος της Ανάστασης 3, απογευματινό κρυφτό, θαλασσινό επίθετο, νυχτερινή ανερίμωση. Ο ενορχιστρωτής αυτού του ποιητικού υλικού ανοίγει λογοτεχνικούς διαλόγους με κορυφαία έργα της ελληνικής ποιητικής παράδοσης, ενώ φέρνει στο προσκήνιο τις εκλεκτικές του συγγένειες με ποιητές όπως ο Ελίτης, ο Γκάτσος, ο Ρίτσος και ο Λιβαδίτης, αλλά και ο ανώνυμος δημιουργός του ακάθιστου ύμνου. Διαβάζω τους στίχους. «Χαίρε πρωτότοκη χαρά του χαίρε. Χαίρε αίμα ασώπαστο του Μάρτη. Χαίρε σώμα αναστημένο της Άνοιξης. Χαίρε ανθέ απροσκύνητε της ποίησης». Στο εγκόμιον ανατέλλοντος Μαρτίου 4. Μοιάζει κάποτε το ποιητικό υποκείμενο να αγωνίζεται να δείξει πώς είναι να ξαναγράφει στο άξιον εστί, το μονόγραμμα και το ημερολόγιο ενός αθέατου Απριλίου, για να μείνουμε στα πιο εμφανή διακείμενα, προερχόμενα όλα από την ελλητική ποιητική παραγωγή, ενώ είσαι 20 χρονών και ζεις στον 21ο αιώνα, με τους όρους δηλαδή που σου επιβάλλει η συγχρονία σου. Το εγχείρημα δεν είναι εύκολο, βέβαια, αν λάβει υπόψη του κανείς αφενός τον τόσο διαφορετικό χαρακτήρα των έργων που επισημαίνουμε και αφετέρου την επιδίωξη για πραγμάτωσή του στα όρια μιας και μόνο ποιητικής συλλογής. Ωστόσο, συνιστά μια φιλοδοξία με την οποία το ποιητικό εγώ τοποθετεί τον εαυτό του στη χωρία των δημιουργικών επιγόνων και επομένως κληρονόμων μιας μείζωνος ποιητικής φωνής, όπως αυτή του Ελίτη. Κοντά σε αυτά, να προσθέσουμε ότι στο ποίημα «Ο πρόλογος της Ανάστασης 3», στα πρότυπα του τρίτου, δοξαστικού μέρους, του άξιον εστί, ο Δαμουλιάνος προχωρά στην κατάρτιση ενός προσωπικού λογοτεχνικού κανόνα. Τον απαρτίζουν 4 κορυφαίοι ποιητές και ο ποιητικότερος των πεζογράφων μας. Διαβάζουμε. «Νυν, εή και άξιον ο Όμηρος, με το φωταλέτρι του που οργώνει τα πέρατα της γλώσσας. Ο Σολομός, με το κρίνο της αρετής, που ευαγγελίζει την αϊπάρθενο λευτεριά. Ο Παπαδιαμάντης με τη λαλιά της ξάκρυπνης καμπάνας που αναγγέλει στα βασιλικά μαύρα σκοτάδια τον ερχομό της αντάρτισσας αυγής. Ο Παλαμάς με το βάμα της γλαυκής ιστορίας που γράφει πάνω στην πιο σκληρή υπομονή την 13η εντολή. Ούξε στο μίσης παρακάλια, ίσως σταυρώνε πάνω. Ο Ελίτης, με το αλφαβητάρι του ήλιου, που δένει τα άγρια κύματα στον πιο γερό όρθρο. Όπου και να σας βρίσκει το κακό, αδελφοί, όπου και να θολώνει ο νου σας, μνημονεύετε Διονύσιο Σολομό και μνημονεύετε Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη, είχε γράψει στο ΙΑ των Παθών ο Ελίτης. Η συνομιλία του νεότερου με τον πρεσβύτερο ποιητή είναι εμφατική και δηλωτική για την ποιητική διαμόρφωση του πρώτου. Ενδιαφέρον επίσης συνιστά το γεγονός πως το ποιητικό υποκείμενο δεν μένει ποτέ στατικό. Ο αναγνώστης το παρακολουθεί σε ένα συναισθηματικό συνεχές, με ακραίες τιμές, την ίστατη απελπισία από τη μία και την υπερήφανη αισιοδοξία από την άλλη, που συντονίζονται με αντίστοιχους τόνους και τρόπους από τη χαμηλότονη συνομιλία με ένα διαρκώς διαφεύγον και άπιαστο εσύ, έως τον ρητορικό διδακτισμό αποποιήματος πίσω από ένα συλλογικό φορέα αφήγησης. Ο πληγωμένος εραστής δίνει τη θέση του στον φλογερό υπερασπιστή της ελευθερίας και της πατρίδας, ο Οδυσσέας 1000 αιώνων στον λιποτάκτη στρατιώτη. Από άποψη ευαισθησίας, πρόκειται για ένα σχεδόν διφυές εγώ, στοιχείο με επίδραση καθοριστική και στη συγκινησιακή θερμοκρασία των ποιημάτων. Το γεγονός αυτό μπορεί να συσχετιστεί με το ότι, αν και η περιοχή στην οποία κινείται ποιητικά ο Δαμουλιάνος είναι εκείνη του ατομικού βιώματος και της προσωπικής συγκίνησης, μέσα σε αυτή οργανώνεται ένας ομόκεντρος κύκλος υψηλών ιδεών, με κορυφαίες εκείνες της ελευθερίας και της πατρίδας, ο οποίος οδηγεί σε έναν τόνο οξυμένο. Ωστόσο, αν κάτι παραμένει σταθερό και δεν εκπίπτει ποτέ σε αντικείμενο διαπραγμάτευσης, παρά τις ποικίλες διακυμάνσεις, παλινδρομήσεις και εκτροπές του ποιητικού υποκειμένου, μέσα στις οριακές από κάθε άποψη στιγμές που αναλαμβάνει να πραγματευτεί με τη γραφή του, είναι ακριβώς η ποιητική του ιδιότητα,
και η ίδια η ποίηση ως υπερκείμενη πάντων αξία. Ένα στοιχείο το οποίο από όψη υφολογική διακρίνει από την πρώτη ως την τελευταία σελίδα την ποιητική συλλογή που εξετάζουμε είναι ο έκτυπος λυρισμός της. Δύσκολο στο χειρισμό, ειδικά στην περίπτωση που έχει ως όχημά του τον ελεύθερο στίχο, όπως συμβαίνει εδώ, απαιτεί ένα εξισορροπητικό αντίβαρο. Όταν μάλιστα ο λυρισμός συνάπτεται θεματικά με τον πόνο για την απώλεια του αντικειμένου της ερωτικής επιθυμίας, τότε ο κίνδυνος να καταλήξει κανείς στο μελοδραματισμό είναι σχεδόν αναπόφευκτος. Ο Δαμουλιάνος, ωστόσο, καταφέρνει να ξεπεράσει αυτούς τους κοπέλους μέσω των απροσδόκητων λεκτικών συνάψεων στις οποίες εξακολουθητικά καταφεύγει. Η εμπρόθετη προβολή αυτών των μη αναμενόμενων μεταφορών που κατακλείζουν τα ποίηματα, συχνά σε διαδοχικούς και ακόμη κάποτε και στον ίδιο στίχο, σε συνδυασμό με την προσωποποίηση αφηρημένων ενιών και την επιθετικοποίηση ουσιαστικών, σπάει την παθητικότητα στην οποία μπορεί να εκπέσει ο λυρισμός, προσδίδοντας μια ειρωνική, ίσως και ανατρεπτική ματιά, ικανή να τον υπονομεύσει. Γόνιμη φυσικά πρέπει να στάθηκε η μαθητεία του Δαμουλιάνου στην ποίηση της Κικής Δημουλά, η οποία, από άλλο δρόμο και με ελαφρώς διαφορετική στόχευση, αξιοποίησε με εμβληματικό τρόπο αυτή τη σκηνοβατική σύναψη των λέξεων. Συγκεφαλαιώνοντας, ο Δαμουλιάνος, παρά το τόσο νεαρό της ηλικίας του, έχει το χάρισμα της ποιητικής ενέργειας. Όσο ρημάζει καλλιτεχνικά, θα μεστώνει ακόμη περισσότερο και το ποιητικό του ρήμα. Ο Χάρης Βλαβιανός γράφει στο 52ο σονέτο της συμφοράς του με εμφανώς ειρωνική διάθεση. Και η ποίηση κοιτάει με απορριμμένα μάτια τους αντιπάλους να χαμογελούν συνένοχα. Ο ένας δεν μπορεί να γράψει, ο άλλος δεν ξέρει να διαβάζει. Τι πιο ωραία συνθήκη. Στην περίπτωση της συλλογής του Δαμουλιάνου προκύπτει μια εκπληκτική αντιστροφή των όρων, αφού ο ποιητής όχι μόνο μπορεί να γράψει, αλλά αποδεικνύει πως ξέρει εξίσου καλά και να διαβάζει, διατηρώντας παράλληλα την ποιητική του ιδιοπροσωπία με την διακριτή ευαισθησία της. Σας ευχαριστώ. Κυρία Ψάλτη, ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Παπουτσί, θα μπορούσε να μας απαναγγείλετε άλλο ένα πριν πάρει το τελευταίο λόγο η μητέρα του Αλέξανδρου που έχει κάποιο λόγο να μας πει? Η εξομολόγηση μιας άνοιξης. Μη με κοιτάζεις έτσι. Ήταν υπάκουο απόψε το φεγγάρι στα συμφέροντα της παράνομης μας ζωής. Σαν μια ρηχή γυάλα και μέσα να γυροφέρνει ένας εξημερωμένος ωκεανός, και εγώ ποτέ δεν σκέφτηκα να τον αφήσω στο φυσικό περιβάλλον του απέραντου. Είχα αναπαυτεί, βλέπεις, πως επειδή δεν ήξερε ούτε τη λέξη να γράψει η ελευθερία, δεν ήξερε και να την προφέρει. Μα τι λέω. Και ο πιο αγράμματος περιορισμός πάντοτε, κρυφά ή φανερά, ζητά αυτό το αναθεματισμένο επιπλέον από την άνοιξη που του ανήκει. Βλέπεις, δώσανε σε μένα τον ρηχό να συντηρώ ωκεανούς. Μη με κοιτάζεις έτσι. Μη με κοιτάς γιατί μου θυμίζεις όσα μου κατάσχεσε ο Θεός από την κληρονομία της θνητότητας. Και ποιος ξέρει τι του ψιθύρισε τελευταία στιγμή η πτώση, πριν με δανείσει, στην αξεδίψαστη αγκαλιά της μάνας μου, να με υιοθετήσει κάποιο αποθυμένο της συναίσθημα και με βάφτισε στο βαλτόδες αίμα της ποίησης. Δεν ξέρω βέβαια αν έστειλε εν αγνία μου κάποιο άνεργο ή απόστρατο χερουβίμ να επιθεωρεί πως ανατρέφω τα χαρίσματά μου, πως ανατρέφω τη θυσία μου. Μη με κοιτάζεις έτσι. Τράβα αν θέλεις λίγο την κουρτίνα. Έχει ωραία θέα από εδώ. Τούτη τη θάλασσα την έκτισε κύμα-κύμα η μετάνοια. Ξέρω. Εσύ προτιμάς να θαυμάζεις πιο θαραλέα τοπία. Κι εγώ το ίδιο. Μα πολλές φορές γλίστρισα από την προβλήτα της θύμησης και έπεσα μέσα σε αυτή τη θάλασσα, ή άλλοτε πάλι δέθηκε γύρω στο λαιμό μου θηλιά το βλέμμα μου και πέτρα το δάκρυ με παρέσυρε στον πάτο. Και γελούσα με όποιους περαστικούς αφρούς νόμιζαν πως πνιγόμουν και προσπαθούσαν να με τραβήξουν στην επιφάνεια. Μα στα αλήθεια δεν πνιγόμουν. Περισσότερο πνιγόμουν όταν κάποιος με τραβούσε προς τα έξω. Ξεχνιόμουν έτσι όπως κοίταζα να λάμπουν τα βαθιά γεράματα αυτής της θάλασσας. Και έτσι όπως γερνούσε αυτό το βάθος, έτσι όπως γερνούσε αυτή η μετάνοια, αυτή η θάλασσα, νόμιζα κι εγώ πως δεν θα γεράσω ποτέ. Μα γέρασα κρυφά από μένα. Μη με κοιτάζεις έτσι. Πρόσεχε με αυτές τις φωτογραφίες. Είναι εύθραυστες οι αναμνήσεις τους. Είναι εύθραυστες και οι ίδιες. Ναι,
Χαμογελούσαν πιο συχνά οι επιφυλάξεις τότε. Σαν να μην δίσταζαν να σκεφτούν, να αφήσουν τους κατοικίδιους, τους ωκεανούς, στο αφιλόξενο περιβάλλον της φυσικής βιασύνης των ανθρώπων. Και δεν φοβούνταν να κοιμηθούν με τα παράθυρα ανοιχτά και κάθε βράδυ να μπαινοβγαίνουν ο θάνατος και η δόξα, όπως η σκιά μπαινοβγαίνει στο σώμα. Μη με κοιτάζεις έτσι. Όχι, όχι, δεν μπορώ να φύγω από αυτό το σπίτι. Αν φύγω θα γκρεμιστεί, θα πέσει. Μια πετρόκτη στη ρίζα του η καρδιά μου, με την οποία αφουγκράζεται τις μεγάλες κουβέντες των νεκρών, τα κυριακάτικα τραπέζια τους που στρώνουν κάθε μέρα. Κι ας μην είναι Κυριακή. Τα στρώνουν περιμένοντας πάντοτε τους ζωντανούς τους. Έρχονται, δεν έρχονται, εκείνοι πάντως τα στρώνουν κάθε μέρα. Κι ας μην είναι Κυριακή. Μη με κοιτάζεις έτσι. Οι δικοί μου καμάρωναν, θυμάμαι, τη μελετηρή μου δύναμη. Την είχαν μάλιστα υπόδειγμα μαθήτριας του θάρρους και συχνά την προωθούσαν στα κυκλώματα του εκάστοτε με εκείνα αγώνα. Πού να ξέραν κι αυτοί, πού να ξέραν κι όλοι τους πως ήταν μία σωσία της πραγματικής μου δύναμης, κάποια που μονάχα της έμοιαζε. Την είχα ψαρέψει στα πορνεία της ητοπάθειας. Με πίεζαν οι οικίες συγκυρίες πως έπρεπε να αποκαταστήσω το κουράγιο μου τόσα χρόνια μόνο του, από τότε που το εγκατέλειψε η πρώην δύναμή του. Έτσι βρήκα αυτή την πόρνη απάθεια, τη δασκάλεψα, της έμαθα να μιλά και να φέρεται και έπεισε τελικά για πραγματική δύναμη. Ίσως μετά από τόσα διδάγματα να νιώθε και η ίδια πραγματική δύναμη. Ναι, ίσως. Ναι, και εγώ δούλεψα κάποτε σε αυτά τα πορνεία. Γιατί ρωτάς? Πολλές νέγρες σκέψεις χάρηκαν το σώμα μου, πληρώνοντας ακριβά βέβαια, σε αυτό τον άπλιστο ταβατζή της ψυχής μου. Τον φόβο. Φόβος για όλα. Για σένα, για μένα, μη φύγεις, μη φύγω, μη χάσω τη θέση μου στο ταλάντεμα, μην πάψω να θυμάμαι τι θα είμαι, τι θα ήμουν αν δεν με κοιτούσες ακόμη. Μη με κοιτάζεις έτσι. Ίσως δεν το κατάλαβες, μα πριν γίνω μια ταλαντούχα άνοιξη, ήμουν κι εγώ ένας κοινός, αδιάφορος χειμώνας. Ένας χειμώνας που δεν μπορούσε να σηκώσει ούτε μια χούφτα χιόνι, να σκεπάσει τους προγόνους, τους περιορισμούς. Και πάλι θα γίνω χειμώνας, και πάλι άνοιξη, και πάλι, και πάλι, και πάλι. Μία απλή εναλλαγή εποχών είμαι, και όχι εκείνη η ασυμβίβαστη άνοιξη που κάθισες στον ίσκιο της να κοιμηθείς. Όχι, όχι. Δεν αξίζω να με κοιτάς, ούτε έτσι ούτε αλλιώς. Εσύ, η έφηβη καρδιά ενός επουράνιου Μαρτίου. Όχι. Δεν αξίζω να με κοιτάς. Μη με κοιτάς έτσι. Φεύγεις. Μα δεν ξημέρωσε ακόμα. Δεν θα σε ψάχνει από τόσο νωρίς η έντιμη ζωή σου. Θα ξανάρθεις. Δεν ξέρεις. Εγώ θα σε περιμένω πάντως. Μονάχα κλείσε την πόρτα φεύγοντας, αν θες. Μη φύγουν κι άλλοι υποψήφοι καιροί μου, χωρίς να το καταλάβω. Πάντα έτσι γινόταν. Έμπαιναν, δεν έβλεπαν κανέναν και έφευγαν. Μόνο που εγώ στεκόμουν συνέχεια μπροστά τους. Δεν με έβλεπαν. Ξέρεις, οι καιροί όταν βιάζονται, θυμούνται μονάχα όσους βαθιά τους αντιστάθηκαν. Στάσου. Σ' αγαπώ. Αλλά θα μου πεις και τι με αυτό. Μήπως κι εσύ δεν το έχεις πει σε μάτια που σε κοίταζαν, κι όμως δεν σε κοίταζαν. Σ' αγαπώ. Κυρία Παπουτσή, σας ευχαριστούμε για αυτή τη διάσταση που μας δώσατε στα ποίηματα του Αλέξανδρου και θα κλείσουμε με κάποια λόγια του Αλέξανδρου του ίδιου που θα μας τα πει η μητέρα του. Πρέπει να έχει και ένα μικρόφωνο εκεί από κάτω σας, στο δεξί σας χέρι. Αλλά μπορεί να έρθετε και εδώ. Θέλετε. Μήπως στη θέση του Γιάννη. Ακούγομαι. Ακούγεστε, ναι. Ακούγομαι. Λοιπόν, θα σας διαβάσω απλά κάποια λόγια του Αλέξανδρου εγώ. Έρωτα, λέγανε μικρό το θάνατο. Ποίηση είναι το είδωλο της Επανάστασης καθώς κοιτάζεται στον καθρέφτη. Και αλληλεγγύη είναι το βαφτιστικό της ελπίδας. Καλησπέρα σας. Σε κάθε βάφτιση βιβλίου μου έχω πάντα στην τσέπη της ψυχής μου μια παρτιτούρα ευχαριστειών με παλιές αλλά και με νέες νότες. Ευχαριστώ από καρδιάς τις εκδόσεις myedition.gr,
τον κύριο Νίκο Χόρβερς, την κυρία Χριστίνα Ηλιοπούλου, την κυρία Φωτεινή Σάσαλου, καθώς και όλο το προσωπικό, για τη διπλή εμπιστοσύνη τους στο ποιητικό μου όραμα και τη συμβολή τους στην υλοποίησή του. Δεν ξέρω αν ένα ευχαριστώ με όλους τους συνδυασμούς του αρκεί για να εκφράσει την ευγνωμοσύνη μου προς τον κύριο Λεωνίδα Ευγενίδη, τον κύριο Νίκο Θωμαηδή, την κυρία Εύη Γαρδίκη, καθώς και όλους τους συνεισφέροντες σε αυτό το καλωσόρισμα του κανένα και του αδοκίμαστου. Ένα αέναο ευχαριστώ σε όλες τις εξέχουσες προσωπικότητες της τέχνης και της επιστήμης που ανέδειξαν την ιδεολογική, φιλοσοφική και συναισθηματική ταυτότητα του κανένα και του αδοκίμαστου. Ευχαριστώ με όλα μου τα όνειρα την οικογένειά μου που με στηρίζει σε κάθε νέο μου βήμα. Ευχαριστώ με όλη μου την καρδιά όλους εσάς που ήσασταν απόψε πλάι μου στα πρώτα βήματα του αδοκίμαστου στις ψυχές σας. Ευχαριστώ το ΕΛΕΠΑΠ, το Γυμνάσιο Λύκειο Ηλίου και την Φιλοσοφική Σχολή Αθηνών που με μεγάλωσαν, με ορίμασαν και μου έμαθαν να αφήνω τα χνάρια μου μέσα στα μάτια της ζωής. Οι καιροί μας ζητούν υποταγή. Οι σημερινοί καιροί είναι σκλάβοι του φόβου. Όμως ο φόβος είναι ένα θρασίδηλο κάθαρμα που εκπορνεύει την ελπίδα μας για να ζήσει. Δώστε σε αυτό τον αλήτη το μέλλον που του αξίζει. Δείξτε του το χαμόγελό σας, το φως που έχει στα σπλάχνα του ο κάθε Έλληνας, ο κάθε άνθρωπος. Μην αφήνετε τον γκρεμό να σας πείσει ότι θα πέσετε. Αφήστε τον κανένα και το αδοκίμαστο να σας θυμίσουν ότι την αλληλεγγύη και την ελπίδα δεν μπορεί να την νικήσει κανένας φόβος όταν αυτές πιστεύουν στον εαυτό τους. Και ο εαυτός αυτών των δύο είναι ο άνθρωπος. Κάντε τις να πιστέψουν στον εαυτό τους, κάντε τις να πιστέψουν σε εμάς. Να είστε πάντα καλά. Καλό σας βράδυ. Αλέξανδρε, σε ευχαριστούμε πολύ για τα ενθαρρυντικά σου λόγια. Τα έχουμε ανάγκη αυτή την περίοδο που περνάμε όλοι μας. Κυρίες και κύριοι επισκέπτες, κυρίες και κύριοι του πάνελ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε που βρεθήκατε σήμερα εδώ και ευχόμαστε σε κάποια άλλη φορά να τα ξαναπούμε πάλι όλοι μαζί. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ.